Γιατρέ μου, έχω ένα πολύ έντονο ψυχολογικό πρόβλημα. Σας ακούω, κυρία μου. Ψυχολόγος, όχι γιατρός. Που λέτε, γιατρέ μου, με κυνηγά μια έμμονη ιδέα ότι δεν μπορώ να βρω αυτό που ψάχνω. Ψάχνω υδραυλικό, ηλεκτρολόγο, ψυχολόγο, βιδολόγο, οτορινολαριγκολόγο. Ψάχνω κυπουρό, μηχανικό, αμπελουργό, σιδηρουργό. Ψάχνω καθηγητή, φυγητή, συντηρητή, εσπεριδοκαλλιεργητή. Κυρία μου, κατάλαβα. Η πάθησή σας είναι μοναδική και η θεραπεία σας απλή. Ό,τι κι αν ψάχνεις να βρεις, Μαστροπαντελής. Μαστροπαντελής.gr. Ο επαγγελματικός οδηγός που δίνει λύση σε κάθε σας πρόβλημα με ένα κλικ. Ό,τι κι αν ψάχνεις να βρεις, Μαστροπαντελής.